Πες μας κάτι για τα πνευματικά σου παιδιά, Γέροντα. Πρώτα θα αρχίσουμε από προσευχή. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών ελέησον ημάς. Αμήν. Δόξα Σοι ο Θεός ελπίσιμο, Κύριε δόξα Σοι. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητο πνεύμας αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον ημί και καθάρισον ημάς από παρεσκυλίδος και σώσον αγαθέ τας ψυχάς ημών. Τώρα ερωτήσανε οι Απόστολοι τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό και του λένε διδάσκαλε πώς πρέπει να προσευχόμεθα και τι να λέμε στην προσευχή μας. Και ο Κύριος μας απάντησε και του λέει όταν προσεύχεστε να λέτε το Πάτερ ημών. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστεί το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθεί το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων δώσιμη σήμερον, και άφεση μην τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφίεμες οφειλέτες ημών, και εμείς εν έγκυση ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αυτή την προσευχή είπε ο Κύριος μας να λέμε. Διότι δεν ξέραν οι άνθρωποι και πολλές προσευχές να κάνουν και δεν είχαν και καμία παράδοση. Αλλά όταν τους εδίδαξε ο Κύριος μας, ο Ιησούς Χριστός, σιγά σιγά οργανώθηκε η Εκκλησία και έβαλαν όλα τα πράγματα σε μια τάξη, σε μια σειρά. Και αρχίσανε μετά να κάνουν πολλές προσευχές και πολλές δεήσεις στο Θεό. Αυτοί οι νηφτικοί πατέρες όμως, όπου ήταν μετά που λες είναι η φιλοκαλία, οι νηπτικοί πατέρες είναι μεγάλοι, που ήταν άνθρωποι της διακρίσεως και της προσευχής. Αυτοί έβαλαν τα πράγματα σιγά σιγά σε μία σειρά. Διότι δεν έχει μόνο η προσευχή του Πατέρ ημών ή το Κύριε Ιησού Χριστέ του Θεού ελεησόμεν, αλλά έχει και πολλές προσευχές όπου είναι γραμμένες από τους θεοφόρους πατέρες. Όμως συγκεκριμένα η προσευχή του Κύριε Ιησού Χριστέ είναι μικρή ως προς το μέγεθος, αλλά δυνατή ως προς την ενέργεια. Διότι είναι 5 λέξεις αυτές
οι οποίοι έχουν μεγάλη ουσία και οι μεγαλύτεροι πατέρες οι ασκητές ασχολήθηκαν με αυτή την προσευχή. Το Κύριε Ιησού Χριστέ και με την Ιερά Προσευχή και με την καρδιακή προσευχή. Όμως αυτά για να τα διδάξει κανείς πρέπει να έχει καλό δάσκαλο. Γιατί άμα δεν έχει και καλό δάσκαλο δεν μαθαίνουν οι άνθρωποι και καλά γράμματα. Παίζει ρόλο η διδασκαλία. Το πώς να μάθει ο άνθρωπος να προσεύχεται. Και δεν είναι μόνο η προσευχή, είναι και η διάκριση. Αλλά σε αυτή την προσευχή το Κύριε Ιησού Χριστέ, εκεί όλοι οι πατέρες μεγάλοι εδωθήκανε ολόψυχα να πούμε. Και λέει, Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού ελέησόν με. Το ελέησόν με είναι αυτή η λέξη όπου δεν μπορεί να την πει ο δαίμονας. Διότι είναι πνεύμα υπερήφανο και δεν μπορεί να το πει αυτό το πράγμα. Δηλαδή το ελέησόν με ο Θεός καλύπτει τα πάντα. Είναι γραμμένο σε ένα βιβλίο που λέγεται Ταμείο Ορθοδοξίας, Ταμείο Ορθοδοξίας. Το οποίο το έχει γράψει ένας επίσκοπος Θεόφιλος που λέγεται Καμπανίας ή το επίσκοπος Καμπανίας και έχει γράψει αυτό το βιβλίο και μέσα στο βιβλίο του γράφει πολλά πράγματα, γράφει για τις 10 εντολές, γράφει για την προσευχή του Κύριε Ιησού Χριστέ και πάρα πολλά παραδείγματα. Και εκεί γράφει ότι ήταν ένας ασκητής όπου ασκήτευε στο ασκητήριό του. Και τη νύχτα τα μεσάνυχτα χτυπάει την πόρτα κάποιος. Βγαίνει έξω, λέει τέτοια ώρα, ποιος εδώ χτυπάει, ποιος. Βγαίνει έξω, ποιος είναι παρακαλώ. Και ήταν λέει ένας δαίμονας. Ποιος είσαι λέει εσύ και τι θέλεις εδώ πέρα. Ήρθα λέει να σε παρακαλέσω επειδή εσύ έχεις παρησία στο Θεό και εγώ είμαι σκοτεινός δαίμονας και θέλω να μετανοήσω και να παρακαλέσεις στο Θεό τι να κάνω για να μετανοήσω και να με δεχθεί πάλι ο Θεός στον παράδεισο. Και σε 3 μέρες λέει θα έρθω να μου δώσει την απάντηση. Ο ασκητής λοιπόν λίγο να σταματάς.
Συνεχίζει. Ο ασκητής λοιπόν τον έφερε σε δύσκολη θέση και έπιασε ο καημένος να προσεύγεται και λέει «Θεέ μου, παρακαλώ να πούμε, τι να πω σε αυτόν τον δαίμονα που θα έρθει και θα μου ζητήσει, θέλει να του δώσω μια απάντηση». Και έστειλε ο Θεός έναν άγγελο και του λέει «Τι προσεύγες τον Θεό?» Λέει «Προσεύχομαι να μου αποκαλύψει ο Θεός τι να κάνω με αυτόν τον δαίμονα ο οποίος περιμένει απάντηση». Και του λέει ο άγγελος να του πεις ότι ο Θεός δέχεται τη μετάνοια. Αν κάνει υπακοή σε ό,τι θα του πω. Να πεις λέει σε αυτό το δαίμονα ότι δέχεται ο Θεός τη μετάνοια του, αλλά θα πρέπει να σταθεί όρθιος προς Ανατολάς και να κάνει 300 μετάνοιες στρωτές μεγάλες. Και στην κάθε μετάνοια θα λες «Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησό με το βδέλυγμα». Όταν άκουσε λοιπόν ο δαίμονας αυτό το πράγμα εταράχτηκε. Και λέει αυτό το πράγμα ούτε τις μετάνοιες μπορώ να κάνω, του λέει, ούτε να πω να με συγχωρέσει το βδέλυγμα. Εγώ λέει έχω τα αναβίσουμε. Και τότε ο ασκητής στενοχωρεύτηκε και του είπε να χαθείς πνεύμα κάθατο και να πας στην άβυσο των αβύσσων. Και έτσι η προσευχή, έλεγε ο Κύριος μας, εγρηγορείτε και προσεύχεστε, διότι δεν είδετε την ώρα ή τη στιγμή ή ο έως του ανθρώπου έρχεται, η εσπέρας, η πρωί ή μεσονυχτής. Και αλλού λέει όταν προσεύχομαστε, όταν προσεύχεστε, λέει ο Κύριος, κλείνεστε στο ταμείο σας και όλα έξω. Να μην δεχόμεθα τίποτα, ούτε φαντασίες, ούτε τίποτα. Μόνο να σκεφτόμαστε Ιησού Χριστό και τούτον σταυρωμένον απάνω στο σταυρό, ο Κύριος μας. Διότι χρειάζεται ο άνθρωπος να έχει ταπείνωση, να έχει φόβο Θεού. Γι' αυτό οι άνθρωποι είναι δύσκολο πολύ να μπουν σε αυτόν τον ρυθμό, το να μάθουν να προσεύχουν. Όταν ο άνθρωπος προσεύχεται και κατανοεί αυτά που λέει, ενώνεται με το Θεό και ομιλάει με τον ίδιο το Θεό. Και ο άνθρωπος βλέπει μπροστά του άλλους ορίζοντες. Αυτό λοιπόν ο Κύριος μας λέει, γρηγορείτε και προσεύχεστε, και όμως ο Σατανάς δεν αφήνει τους ανθρώπους να προσευχηθούν. Όταν ο άνθρωπος αρχίσει να προσεύχεται, του πιάνουν πολλοί λογισμοί
πολλές κακές σκέψεις γι' αυτά. Διότι σηκώνεται σαν θερίο ανήμερο πειρασμός να μην αφήσει τους ανθρώπους να προσεύχονται. Γι' αυτό βλέπουμε τώρα και στον κόσμο γενικά πόσα σχολεία υπάρχουν και πόσα πανεπιστήμια και πόσα πράγματα μαθαίνουν, πληροφορικές και διάφορα. Όμως δεν διδάσκουν οι άνθρωποι τίποτα περί προσευχής. Αλλά έχουν ένα μεγάλο εμπόδιο παράδειγμα, να μην αφήνουν τον κόσμο να προσεύχεται. Ενώ οι χριστιανοί έχουν παράδοση να έχουν στο σπίτι τους τις εικόνες τους, το καντιλάκι τους, την προσευχή τους, το θυμίαμα. Ο κόσμος όμως όλα αυτά να μην τα βλέπει. Ούτε αν τα ακούει θέλει. Γι' αυτό σήμερα στην πραγματικότητα όλοι οι άνθρωποι ξέρουν πολλά, διότι τα παλιά χρόνια δεν είχαμε αυτές τις ευκολίες να ανοίξουμε τη τηλεόραση, να βλέπουμε τι γίνεται σε όλο τον κόσμο. Αυτά δεν τα είχαν. Και ήταν περιορισμένοι οι άνθρωποι στον τόπο τους και στο σπίτι τους. Ενώ τώρα έχουν πολλές δυνατότητες σήμερα. Στο μοναστήρι μας εκεί πέρα που είμαι, στον Άγιο Παύλο, έχω γνωρίσει πολλούς πατέρες και πολλούς πνευματικούς, διότι στο μοναστήρι στο Άγιο Όρος, στη Μονή του Αγίου Παύλου, εγώ την πρώτη φορά όταν πήγα δηλαδή, γιατί από όταν πήγα δεν έφυγα, ακόμα εκεί είμαι, στο μοναστήρι. Το 1954. Ήμουν τότε 22 ετών. Και έτσι πως τον οικονόμησε η Παναγία ο Θεός και πήγαμε εκεί πέρα. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Εκεί βρήκα πολλούς καλούς πατέρες και ο ηγούμενος που ήταν ένας εξαίρετος άνθρωπος, ο πατήρ Σεραφείμ ο Πανταζάτος, έτσι λεγόταν. Αλλά ήταν εξαίρετος άνθρωπος. Ήταν μία μορφή του Αγίου Όρους, ο οποίος έκανε στο μοναστήρι 50-60 χρόνια και έκανε ως ηγούμενο 40 χρόνια. Και πολύ βοήθησε το μοναστήρι στο διάβατο νομίζω. Ήταν εξαιρετικός πνευματικός και εξαιρετικός άνθρωπος. Εκεί λοιπόν στο μοναστήρι έχουμε πολλά Άγια Λείψανα Αγίων Πατέρων. Και πολλούς θησαυρούς. Και έχουμε τα τίμια δώρα που προσέφεραν οι τρεις μάγοι στον Χριστό, όπου είναι ένα μεγάλο κοιμήλιο και ένας μεγάλος θησαυρός, τα οποία είναι χαριτόβρητα και βοηθιάζουν και κατά καιρούς γίνονται πολλά θαύματα.